Στους κήπους του κτήματος Χατζαντονά στην Παρακλισσά επέλεξε να γιορτάσει την πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής της η γνωστή δασκάλα χορού Αντζελίνα Φελά και ο Μάριος Μανώλη. Το κτήμα Χατζαντονά που φιλοξένησε στους πολυτελείς χώρους του την γαμήλια δεξίωση της Αντζελίνας και του Μάριου ήταν η πρώτη φορά που άνοιξε τις πύλες του για γαμήλες δεξιώσεις. Ο χώρος ο οποίος διαμορφώθηκε για τη γαμήλια δεξίωση ήταν τόσο παραμυθένιος και μοναδικός που θα μείνει αξέχαστος τόσο στο ζευγάρι όσο και στους καλεσμένους που βρέθηκαν εκεί. Το κτήμα Χατζαντονά προσφέρει τους χώρους του σε όλους όσοι επιθυμούν να διασκεδάσουν για να ζήσουν μια μοναδική βραδιά, καθώς και μια μοναδική εμπειρία στους καταπράσινους κήπους του κτήματος.